Νταταράκι, επεισόδιο 3, Oracle Cloud Free Tier. Μία από τις πιο συναρπαστικές ανακοινώσεις που έγιναν πρόσφατα στο Oracle Open World 2019. Μέχρι τώρα υπήρχε η δωρεάν δοκιμαστική συνδρομή που έδινε τη δυνατότητα σε οποιονδήποτε επιθυμούσε να δοκιμάσει το σύνολο των υπηρεσιών του Oracle Cloud για 30 μέρες ή μέχρι να καταναλώσει υπηρεσίες αξίας $300. Αυτή η δωρεάν δοκιμαστική συνδρομή πλέον επεκτείνεται και εμπλουτίζεται με τη δυνατότητα κάποιος να μπορεί να συνεχίσει να έχει δωρεάν για πάντα κάποιες επιλεγμένες βασικές υπηρεσίες. Παράδειγμα, 2 αυτόνομες βάσεις δεδομένων, 2 compute VMs, 100 GB block storage, 10 GB object storage, έναν load balancer και έναν τεράστιο όγκο δεδομένων για outbound data transfer. Στη συνέχεια, ο Γιώργος Μαγκίνας θα παρουσιάσει τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να μπείτε άμεσα και να κάνετε την εγγραφή σας, ώστε να ξεκινήσετε να χρησιμοποιείτε την πλατφόρμα για εξοικείωση και εκμάθηση, πειραματισμό, ανάπτυξη εφαρμογών με πανίσχυρα εργαλεία όπως το Apex και το Oracle SQL Developer, απόκτηση εμπειρίας, ατελείωτης διασκέδασης, αλλά και γνώσης. Είτε θέλετε να κάνετε κάτι πολύ απλό, είτε χρειάζεστε πόρους για να δοκιμάσετε κάτι πολύ σύνθετο, σας προτρέπουμε να δοκιμάσετε οι ίδιοι τα καλούδια που περιλαμβάνονται και να μπείτε με το δικό σας ρυθμό στο μαγικό κόσμο του Oracle Cloud Infrastructure. Πριν προχωρήσουμε στο demo, ας δούμε πώς μπορούμε να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες για το τι περιλαμβάνεται στο Oracle Cloud Free Tier. Σε έναν browser, πληκτρολογούμε www.oracle.com/cloud/free. Κατεβαίνοντας στη σελίδα, μπορούμε να δούμε με μεγάλη λεπτομέρεια τόσο το τι περιλαμβάνεται στην υπηρεσία η οποία είναι για πάντα δωρεάν, όσο και το τι περιλαμβάνεται στην πλατφόρμα και τι μπορούμε να δοκιμάσουμε για τις 30 πρώτες ημέρες ή μέχρι να καταναλώσουμε τα credit τα οποία έχουν αξία $300. Κάνοντας κλικ στο Infrastructure, στο Databases, στο Application Development, στο Analytics, στο Integration, στο Management and Security και στο Content and Experience, βλέπουμε με μεγάλη λεπτομέρεια τις δυνατότητες που μας δίνονται. Τέλος, υπάρχει και μία λίστα με απαντήσεις στις πιο συχνές ερωτήσεις. Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δείξουμε πώς μπορούμε εύκολα και γρήγορα να φτιάξουμε ένα free trial account στο Oracle Cloud. Αρχικά, πηγαίνουμε στη σελίδα cloud.oracle.com και επιλέγουμε εδώ που λέει Oracle Cloud Free Tier. Πατάμε εδώ και βλέπουμε όλες τις πληροφορίες που αναφερθήκαμε και πριν και πατάμε στο Start for Free για να κάνουμε το registration, το sign up. Εδώ μας ενημερώνει ότι βρισκόμαστε στην φόρμα που κάνουμε sign up, ότι έχουμε $300 δωρεάν credits για όλες τις υπηρεσίες και access στο Always Free Tier, δηλαδή πάντα, για πάντα έχουμε κάποιες υπηρεσίες δωρεάν. Βάζουμε το email μας και επιλέγουμε τη χώρα, Greece, και πατάμε Next. Στην επόμενη σελίδα βλέπουμε εδώ τον τύπο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εμείς θα βάλουμε account type personal τώρα. Το cloud account name θα βάλουμε George Mangina's test. Όπως και επιλέγουμε το region που θέλουμε να φτιαχτεί το account μας, το home region. Θυμίζουμε ότι είναι στο Frankfurt, στη Γερμανία. Και τα υπόλοιπα στοιχεία όπως όνομα, επίθετο κτλ. Μας ζητάει παρακάτω. Βάζουμε το τηλέφωνο μας για να μας έρθει κωδικός επιβεβαίωσης να προχωρήσει η διαδικασία και πατάμε Next Verify Mobile Number.
Αφού πατήσουμε εδώ, τότε έχουμε λάβει στο κινητό μας το κωδικό. Βάζω λοιπόν το κωδικό που έλαβα. Θα με verify code και προχωράμε στην επόμενη σελίδα. Εδώ τώρα βάζουμε το password που θέλουμε να έχουμε, αρκεί να πληρεί τα παρακάτω χαρακτηριστικά. Πατάμε next. Και στο επόμενο στάδιο βλέπουμε ότι μας ζητάει κάποια payment information. Για να συνεχιστεί το validation πρέπει να βάλουμε την κάρτα μας. Δεν θα χρεωθεί η κάρτα μας όσο βρισκόμαστε σε αυτό το free tire, παρά μόνο μία μικρή χρέωση, 1 ευρώ, το οποίο θα μας επιστραφεί στο τέλος της περίοδου. Και αν θέλουμε να γυρίσουμε σε μοντέλο pay as you go χρεώσεων, τότε μπορούμε να έχουμε την ίδια κάρτα. Πατάμε λοιπόν Add Credit Card Details και βάζουμε τις απαραίτητες πληροφορίες που χρειάζεται εδώ στην κάρτα. Βάζουμε Visa, τον αριθμό της κάρτας κτλ. Και στη συνέχεια πατάμε Pay. Εφόσον λοιπόν εδώ μας βγαίνει το ευχαριστήριο μήνυμα που κάναμε το registration, μπορούμε να πατήσουμε εδώ, να τσεκάρουμε αυτό το checkbox και να πατήσουμε complete sign up. Περιμένουμε περίπου μισό λεπτό να ολοκληρωθεί η δημιουργία του λογαριασμού. Και τότε οδηγούμαστε στην σελίδα για να κάνουμε sign in, να μπούμε στον λογαριασμό cloud που έχουμε. Εδώ δίνουμε το email που έχουμε βάλει και το password μας. Μπορούμε να το αποθηκεύσουμε. Και βλέπουμε ότι είμαστε στο περιβάλλον μας. Προειδοποιεί εδώ ένα warning, ένα μήνυμα ότι παίρνει κάποια λεπτά μέχρι να γίνει setup το account μας και μας δείχνει ότι, βρισκόμαστε σε ένα free trial account. Όταν το trial account τελειώσει, τότε θα έχουμε υπηρεσίες στο επίπεδο του always free resources. Θα έχουμε δηλαδή τις υπηρεσίες που είναι για πάντα δωρεάν. Βλέπουμε εδώ όλες τις υπηρεσίες διαθέσιμες για τον πρώτο μήνα συν τις υπηρεσίες που είναι μόνο για το free account. Για παράδειγμα θα δείξω κάτι εδώ. Αν πάμε να κάνουμε provision μία autonomous database και πατήσουμε στο create autonomous database, μπορώ να δώσω τα στοιχεία compartment display name, τα οποία θα τα εξηγήσουμε αργότερα τι είναι. Μπορούμε να δούμε εδώ ότι έχει μία επιλογή που λέει Always Free. Οπότε εδώ ενεργοποιώ το service που θα είναι στο επίπεδο πάντα στο Always Free Tire. Αν το επιλέξω εδώ, βλέπω ότι αυτόματα παίρνει το ένα CPU One Core, ένα resource και το storage που γίνεται 0,02, τα οποία είναι και τα resources για το επίπεδο το Always Free. Και όπως βλέπουμε έφυγε και η ένδειξη ότι πρέπει ότι χρειάζονται κάποια λεπτά για να γίνει provision το να δημιουργηθεί το account, οπότε όλα έχουν γίνει. Θα δείξουμε σε επόμενα λοιπόν βίντεο πώς μπορούμε να κάνουμε provision διάφορα instance, διάφορες υπηρεσίες και πώς μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Σας ευχαριστούμε.